Αγαπητοί θεατές, βρισκόμαστε σήμερα στην πίστα Παλαιτοδρόμου Ρέντι, στην οποία θα δούμε σε λίγα δευτερόλεπτα τον αγώνα ενός οδηγού, αυτού εκεί του μαλάκα. Εδώ βλέπουμε την κόκκινη Φεράρι του, με την οποία θα παλέψει σε αυτή την πίστα με όλους τους κινδύνους, καταψύκτες, ψυγεία, ράφια, παλέτες. Έχει τίποτα να μας πει ο οδηγός? This is Ali! Αυτά λοιπόν τα λίγα λόγια του οδηγού. Σε λίγο ξεκινάει ο αγώνας. Βλέπουμε πως πηγαίνει στο όχημά του. Το βάζει μπρος. Γκαν γκαν γκαν. Περιμένουμε το πράσινο, το φως. Τι παπαριές λέω, ήρθε η Άρκον και τα ξορίζει σε όλα. Δεν έχουμε ούτε φώτα γαμώτο. Άρα θα μετρήσουμε. 3, 2, 1. Πάμε! Ξεκινάει ο αγώνας, αγαπητοί θεατές. Μπαίνουμε στο τέταρτο διάδρομο. Περνάμε καταψύκτες και ψυγεία. Έρχεται μια στροφή κοφτή. Τι παίρνει? Μπαίνει στον ίδιο διάδρομο. Ράφια, εμπόδια. Τέταρτος διάδρομος. Έχουμε λάδι στην πίστα, αλλά περνάει. Κι άλλα εμπόδια. Μια κοφτή, άλλη στροφή. Το ατύχημα. Σβήστε κάμερες, σβήστε.